Αλήθεια, στο άκουσμα του όρου ευρωπαϊκή ολοκλήρωση, πόσοι από εμάς θα μπορούσαν να δώσουν μια σαφή ερμηνεία? Ή τι θα πραγματεύονταν άραγε μια έρευνα αναφορικά με το αντικείμενο αυτό? Η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση έχει τρεις διαστάσεις. Μία οικονομική, μία πολιτική και μία θεσμική. Η οικονομική διάσταση είναι η συσσωμάτωση αγορών και οικονομιών. Η πολιτική είναι η διαμόρφωση ενός νέου δημόσιου χώρου άσκησης εξουσίας και η θεσμική είναι η εξέλιξη αυτού του ιδιόμορφου μορφώματος διεθνούς δικαίου προς την κατεύθυνση του κράτους. Η ομάδα που εργάζεται συστηματικά πάνω σε αυτή τη μελέτη είχε από την αρχή της σύστασής της κοινά ερευνητικά ενδιαφέροντα. Είμαστε 4 ερευνητές σε διαδικασία εκπόνησης διδακτορικής διατριβής, εδώ στο Τμήμα Κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Αν και έχουμε ο καθένας μας ξεχωριστά θέματα, το θέμα όλων μας συγκλίνει στο γνωστικό αντικείμενο του καθηγητή μας, του κ. Γρηγορίου. Η ερευνητική μας ομάδα συνεργάζεται στα πλαίσια του Εργαστηρίου Κοινωνικών και Πολιτικών Θεσμών. Πολλοί από την ομάδα μας γνωρίσαν τον κύριο Γρηγορίου από τις πρώτες ακαδημαϊκές του σπουδές και συμπορεύτηκαν μαζί του μέχρι και σήμερα. Άλλοι τον γνωρίσαμε από τον ευρύτερο χώρο μέσα από συνεργασίες που είχαμε μαζί του. Η βάση πάνω στην οποία δουλεύουμε είναι καταρχήν οι ευρωπαϊκές σπουδές, η ευρωπαϊκή ολοκλήρωση. Από εκεί και πέρα ο καθένας μας δουλεύει πάνω σε κάτι πολύ πιο συγκεκριμένο. Από την ευρωπαϊκή διακυβέρνηση σε σχέση με την κοινωνία των πολιτών, μέχρι τις εξωτερικές σχέσεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο μεσογειακό χώρο ή στις αφρικανικές χώρες, αλλά και τα κοινωνικά δικαιώματα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, είναι κάτι που διέκρινε ο κύριος Γρηγορίου αρκετά νωρίς και μας ενθάρρυνε να το εντάξουμε στα ερευνητικά μας ζητήματα. Η έρευνα και η μελέτη του αντικειμένου της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης έφεραν σημαντικές διακρίσεις. Αναφορικά με τις διακρίσεις τις οποίες έχουμε λάβει για το επιστημονικό μας έργο, σημειώνουμε από τη μία πλευρά την Ευρωπαϊκή Έδρα Jean Monnet που προέρχεται από την Ευρωπαϊκή Επιτροπή και από την άλλη πλευρά τον τίτλο του Chevalier de l'Ordre de Palme Académique που προέρχεται από την Γαλλική Δημοκρατία και αντιστοιχεί στον τίτλο του υπότη της τάξης των γραμμάτων. Με την πρώτη διάκριση έχουμε την δυνατότητα να συμμετέχουμε ενεργά σε μεγάλα ευρωπαϊκά προγράμματα, αλλά και να μπορούμε να ενισχύουμε το διδακτικό μας έργο με όλες τις ευρωπαϊκές εξελίξεις. Και από την άλλη πλευρά έχουμε τη δυνατότητα να έχουμε μια ανοιχτή γραμμή συνεργασίας με τη Γαλλική Δημοκρατία και να συμμετέχουμε σε ερευνητικά και επιστημονικά εν γέννη προγράμματα με το γαλλικό κράτος. Η αναγνώριση αυτή σημαίνει πρώτα απ' όλα για μας ότι μπορούμε να συνεχίσουμε το ερευνητικό και εν γέννη το ακαδημαϊκό μας έργο, συνεργαζόμενοι με εκλεκτούς εταίρους, δηλαδή πανεπιστήμια και ερευνητικά κέντρα είτε από τη Γαλλία είτε από την υπόλοιπη Ευρώπη. Επίσης σημαίνει ότι οι φοιτητές μας, οι υποψήφοι διδάκτορες ή οι μεταπτυχιακοί μας φοιτητές έχουν τη δυνατότητα να συνεχίσουν και εκείνοι για 3 ή 6 μήνες την έρευνά τους σε κάποιο από αυτά τα συνεργαζόμενα μαζί μας πανεπιστήμια και το βασικότερο είναι ότι πλέον εμείς είμαστε εκείνοι οι οποίοι έχουμε τον βασικό, τον κεντρικό ρόλο στην έρευνα και επιλέγουμε τους εταίρους μας σε ευρωπαϊκό επίπεδο.
Παράλληλα, η ομάδα εργάζεται ως προς τη διάδοση αλλά και την υποστήριξη της ιδέας της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Έχουμε υιοθετήσει και υλοποιούμε φυσικά μια σειρά πρακτικών και μεθόδων. Μαθήματα και σεμινάρια, για παράδειγμα, στο πλαίσιο του Πανεπιστημίου. Τα σεμινάρια αφορούν περισσότερο στην μοίηση των φοιτητών μας όλων των επιπέδων, από τους προπτυχιακούς μέχρι και τους υποψήφιους διδάκτορες, στην έρευνα γύρω από την ευρωπαϊκή ενοποίηση και από εκεί και πέρα workshops, παραδείγματος χάρη, η συνέδρια, ένα workshop είναι αυτό που οργανώσαμε για παράδειγμα στην Τυχαία Ολυμπία, που απευθύνονται στην ακαδημαϊκή κοινότητα και αυξάνουν την συμβολή της στην έρευνα γύρω από αυτό το θέμα. Από την άλλη πλευρά, συνέδρια, ημερίδες, οι οποίες προσπαθούν να βάλουν στον προβληματισμό, βοηθούν να βάλουν στον προβληματισμό και την κοινωνία, την ευρύτερη κοινωνία, τον μέσο Έλληνα πολίτη, τον μέσο Ευρωπαίο πολίτη. Η κρίση που διέρχεται αυτή τη στιγμή, η πορεία της ευρωπαϊκής ενοποίησης, εστιάζεται καταρχάς στα προβλήματα που δημιουργήθηκαν από τη διεύρυνσή της. Η ευρωπαϊκή ενοποίηση σήμερα διέρχεται μια βαθιά κρίση, μια κρίση που κατά κύριο λόγο οφείλεται στις βαθιές πολιτισμικές, πολιτικές, οικονομικές και κοινωνικές διαφορές που αναδύονται μετά την διεύρυνση της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς την κεντρική και ανατολική Ευρώπη. Αυτή τη στιγμή λοιπόν άμεσα οι ευρωπαϊκοί θεσμοί πρέπει να προχωρήσουν προς την κατεύθυνση της εμβάθυνσής τους. Στο πλαίσιο αυτό, με ποιο τρόπο μπορεί όμως η ευρωπαϊκή διακυβέρνηση να επιβάλλει το σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων? La gouvernance européenne est un mode d'organisation du pouvoir. Η ευρωπαϊκή διακυβέρνηση είναι ένας τρόπος οργάνωσης της εξουσίας, η οποία συνδέεται με τις αρμοδιότητες που μεταβιβάζουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση τα κράτη-μέλη. Δηλαδή, η ευρωπαϊκή διακυβέρνηση δεν είναι καθόλου μια κυβέρνηση υπό την κλασική έννοια του όρου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχει γενικές αρμοδιότητες, παρά μόνο εξειδικευμένες. Ωστόσο, παρατηρούμε ότι η διακυβέρνηση αυτή στηρίζεται τουλάχιστον σε δύο αρχές. Από τη μία στις δημοκρατικές αρχές και από την άλλη στα ανθρώπινα δικαιώματα. Έτσι, σε ό,τι αφορά στο σεβασμό στη δημοκρατία, προφανώς υπάρχουν οι ευρωεκλογές από το 1979. Δηλαδή, όλοι οι Ευρωπαίοι πολίτες συμμετέχουν στην εκλογή των εκπροσώπων στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Πρέπει να πούμε ότι στη συνθήκη της Λισαβόνας προβλέπεται ένας άλλος τρόπος συμμετοχής που ονομάζεται η Πρωτοβουλία των Πολιτών. Πρόκειται για μια πρώτη πτυχή της δημοκρατίας. Η δεύτερη πτυχή είναι ο σεβασμός των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Και σε ό,τι αφορά στην υλοποίησή του, υπάρχει ένας θεσμός που είναι εξαιρετικά σοβαρός στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εκείνος του δικαστή. Οι δικαστές έχουν την έδρα τους στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και οφείλουν να σέβονται τα ανθρώπινα δικαιώματα που αναγράφονται στη συνθήκη, η οποία θεμελιώνει την Ευρωπαϊκή Ένωση. Η ανάπτυξη ενός κοινού θεσμικού συστήματος είναι η βασική τροχοπέδη στο δρόμο της ευρωπαϊκής ενοποίησης. Για το όποιο λοιπόν πρόβλημα υπάρχει στο πλαίσιο της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης, υπεύθυνα είναι τα ίδια τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Από τη στιγμή λοιπόν που τα κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης αποφασίσουν να ξεπεράσουν τις εθνοκεντρικές τους, τις στενές ερμηνείες περί συμφερόντων, από εκείνη λοιπόν τη στιγμή και θα δημιουργηθεί ένα σύστημα ευρωπαϊκό λήψης αποφάσεων και τα προβλήματα φυσικά θα βρουν τη λύση τους. Καθοριστική σημασία ζητούμενο παραμένει πάντα η αποτελεσματική προάσπιση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Θα έλεγα καταρχάς ότι στο πεδίο των δικαιωμάτων του ανθρώπου η συζήτηση για επαρκή και αποτελεσματική προστασία μάλλον δεν έχει θέση, γιατί είναι ένα διαρκές ζητούμενο η εμπέδωση, κατοχύρωση και υλοποίηση των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Τώρα η Ευρωπαϊκή Ένωση ασφαλώς με τις διαδικασίες, τους μηχανισμούς και το δίκαιο που έχει δημιουργήσει βοηθάει στην προώθηση και προστασία των δικαιωμάτων του ανθρώπου. Όμως το ζήτημα παραμένει καθαρά μια προτεραιότητα εθνική για τα κράτη-μέλη. Κάθε διεθνής θεσμός, όπως και η Ευρωπαϊκή Ένωση, επικουρεί σε αυτή την προαγωγή και προστασία των δικαιωμάτων του ανθρώπου.
Η διαχείριση από την παγκόσμια κοινότητα μέσω των Ηνωμένων Εθνών, αποφάσεων Συμβουλίου Ασφαλείας, με τη συνεργασία περιφερειακών οργανώσεων και της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τέτοιας μορφής δράσεων, επιχειρήσεων, είναι εξαιρετικά σημαντικό σήμερα, ιδίως εκεί που υπάρχουν ευάλωτοι πληθυσμοί, των οποίων τα δικαιώματα παραβιάζονται και χρειάζεται μια διεθνής παρέμβαση. Αυτή όμως η παρέμβαση, όπως έδειξε η πρόσφατη κρίση στη Λιβύη ή σήμερα στη Συρία, συνέχεται με πολλά δύσκολα προβλήματα πολιτικής που κάνει πολλές φορές τη διεθνή κοινότητα διστακτική στο να παρέμβει. Η συγκεκριμένη μελέτη θα μπορούσε να συμβάλλει καθοριστικά προς την κατεύθυνση αυτή. Θεωρούμε ότι η δική μας συμβολή σε αυτή την περίπτωση μπορεί να αντιστοιχίσει σε τρεις κατευθύνσεις. Ο πρώτος δρόμος είναι εκείνος της ανάπτυξης ενός ενιαίου χώρου για την ευρωπαϊκή δημόσια διοίκηση μέσα από την διαμόρφωση κοινών αντιλήψεων στις εθνικές δημόσιες διοικήσεις των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Ο δεύτερος δρόμος είναι εκείνος της μελέτης της ομοσπονδιοποίησης της Ευρώπης, μιας προοπτικής που κυρίως θα την στηρίξουμε στις ευρωπαϊκές περιφέρειες. Και το τρίτο είναι η ομοσπονδιακή προοπτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που επίσης σημαίνει ότι χρειαζόμαστε την ανάπτυξη περισσότερο των δομών των ευρωπαϊκών περιφερειών. Και επειδή μια τέτοια μελέτη δεν θα μπορούσε παρά να εξελίσσεται διαρκώς, η ομάδα θέτει ήδη τα μελλοντικά ερευνητικά της σχέδια. Τα μελλοντικά ακαδημαϊκά μας σχέδια εστιάζονται στη διοργάνωση ενός διεθνούς workshop στην Αθήνα με αντικείμενο τις μεσογειακές εξελίξεις, στην εκπόνηση ενός ερευνητικού προγράμματος με αντικείμενο την διαχείριση της λάθρομετανάστευσης προς τον μεσογειακό και ευρύτερο ευρωπαϊκό χώρο, και τέλος στην διοργάνωση ενός διεθνούς μάστερ με αντικείμενο την προστασία των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και την ασφάλεια στο μεσογειακό χώρο. Ο εξευρωπαϊσμός και η διακυβέρνηση είναι το κλειδί προκειμένου τόσο ως Ελλάδα όσο και ως Ευρώπη συνολικά να καταφέρουμε να επιτύχουμε το όραμα της σύγκλησης του ευρωπαϊκού χώρου. Το μέλλον της ευρωπαϊκής ενοποίησης αλλά και της Ελλάδας μέσα στην Ενωμένη Ευρώπη εξαρτάται από τρεις παράγοντες. Εξαρτάται από τον εξευρωπαϊσμό των δημοσίων πολιτικών, εξαρτάται από τον εκδημοκρατισμό του ευρωπαϊκού θεσμικού συστήματος και εξαρτάται από την ομοσπονδιοποίηση των θεσμικών οργάνων της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αυτό όμως που βασικά χρειάζεται η Ευρώπη είναι στο μέλλον να έχει τους δικούς της πολίτες.